Είμαι ο άνθρωπος σου και το τραγούδι μας, το τραγούδι μας. Και εκεί που πήγα τα καρούλια να τραβήξω, την πήραμε. Είμαι ένα βήμα πριν το μόλο το διαλύσω, την πήραμε. Έλα φυλάκια. Ουράνιο τόξο στο βάθος. Αυτό σημαίνει τύχη. Για να δούμε. Καμιά συναγριδούλα θα πάρουμε σήμερα. Απογευματινό σήμερα. Άραγμα με εδώ την κακοκαιρία. Καφεδάκι. Για να δούμε. Δεν ξέρω. Εμένα. Πάμε. Δεν ξέρω, σήμερα έχω πολύ θετικό vibe. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δεν ξέρω αν ο καιρός αυτό με τη βροχή τι θα τους κάνει. Δεν είναι αυτό, δεν ξέρω. Σήμερα έχω έτσι ένα ωραίο προαίσθημα. Μπορεί να μην είναι φορτισμένη. Εντάξει, να σου πω, δεν νομίζω ότι πάει πιο γρήγορα. Απλά θα έχει αντοχή, μπορεί να είναι έτσι πιο γρήγορα. Α, δεν πας, θα πάω. Μπορεί να είναι πάνω. Δεν νομίζω, ρε. Κράτησε. Αυτά θα έλα. Πόσο, 20 λεπτά. Προτιμούσα στο καλάμι, αλλά τράβα το παγάνι. Αλλά δεν έχει και πέτρα τώρα. Κάτι ήταν σκαρωμένο και βγήκε απότομα. Έρχεται. Φίλε, κάτι έχει. Κάτι έχει πάνω, να ξέρεις. Βγήκε απότομα. Κάτι έχει, Γιάννη. Τι έχει. Και έρχεται και προς τα εμάς.
Φύγε, φύγε. Ω, συναχρή, όχι, τσιπούρα. Τσιπούρα. Δεν το πιστεύω ρε. Μαλάκα μας δουλεύει. Φίλε. Μας δουλεύει. Μαλάκα μας δουλεύει. Άστι. Τι λες ρε. Μαλάκα είχε καλή. Τι άστι ρε μαλάκα. Άστα και στριβανά, άστα μαλάκα ανοιχτή. Την τραβάς. Έρθει πεσάκι να την βγάλεις. Και τώρα έρχεται εδώ ρε μαλακαστή. Παραλίγο.